Και είναι, κυρίες και κύριοι, ακραία και εμπριστική η ρητορική της Άγκυρας. Πάμε λοιπόν στο Μανώλη Κωσίδη στην Κωνσταντινούπολη για να τα δούμε βήμα-βήμα και επί της ουσίας, Μανώλη, για να εξηγήσουμε. Παρακολουθούμε μια χώρα, μέλος του ΝΑΤΟ, την Τουρκία εμπροκειμένου, να απειλεί ευθέως την κυριαρχία μιας άλλης χώρας, μέλος του ΝΑΤΟ, της Ελλάδας δηλαδή. Τον Ιανουάριο του 2022 ο Μελούτ Τσαβούσογλου είχε αναφερθεί σε αυτό το ζήτημα αυτό. Όμως μετά το Μάρτιο, μετά την εισβολή της Ρωσίας και την αμφισβήτηση συνόρων, ήταν η πρώτη φορά την περασμένη εβδομάδα που ο Μελούτ Τσαβούσογλου είχε μιλήσει για την αμφισβήτηση των συνόρων στους δημοσιογράφους. Τώρα μπροστά στις τηλεοπτικές κάμερες, στο κρατικό πρακτορείο Ανατολή, μαζί με τους δημοσιογράφους, έδειξαν χάρτη που αμφισβητεί, ουσιαστικά λέει ότι θα αμφισβητήσει την κυριαρχία 16 νησιών. Από τη Σαμοθράκη μέχρι και το Καστελόριζο, της Λέσβου, της Σαμοθράκης, της Χίου, της Ικαρίας, του Καστελόριζου, όπου σε περίπτωση που η Ελλάδα δεν αποστρατιωτικοποιήσει αυτά τα νησιά. Είναι μια ρητορική πολύ έντονη, διότι εδώ μιλάμε για, για ένα ενδεχόμενο αμφισβήτηση των συνόρων μιας χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Και αυτό με έναν ξεκάθαρο τρόπο το είπε στο κρατικό πρακτορείο Ανατολή. Έχει αυτό τη σημασία, γι' αυτό το υπογραμμίζεις. Και εκεί αμφισβήτησε ευθέως το σύνορα της Ελλάδας. Αυτό έκανε επί της ουσίας. Είπε ότι ενδέχεται να αμφισβητήσει σε περίπτωση που η Ελλάδα δεν αποστρατιωτικοποιήσει από τα νησιά. Δηλαδή, ένα βήμα πριν βρισκόμαστε. Έχουμε στείλει επιστολές στον ΟΗΕ, λέει, αλλά σε περίπτωση που η Ελλάδα, σε ένα χρονικό διάστημα, δεν ξέρω τι έχει στο νου του ο κ. Τσαβούσογλου, αλλά αν δεν αποστατικοποιήσει αυτά τα νησιά, τότε η Τουρκία θα θέσει θέμα της κυριαρχίας τους, δηλαδή αλλαγή συνόρων. Η συζήτηση για αλλαγή συνόρων. Επιπλέον, βεβαίως υπήρχε μια ρητορική έντονη εναντίον του κ. Μητσοτάκη, της ελληνικής κυβέρνησης, για πολλά ζητήματα και ακόμα και για την υφαλοκρηπίδα. Ωστόσο, το σημαντικότερο είναι και ο χάρτης με τον πιο επίσημο τρόπο, διότι το οποίο βλέπουμε άλλο τώρα, τα λόγια έτσι, και άλλο να δείχνουμε τους χάρτες. Ακριβώς, το κρατικό κανάλι Ανατολού. Ακριβώς, είναι όπως ο χάρτης της γαλάζιας πατρίδας που με τον πιο επίσημο τρόπο και ο Τουρκός Πρόεδρος αλλά και ο Υπουργός Εξωτερικών έχουν δείξει και με τις επισκέψεις στο Αρχηγείο του Ναυτικού αλλά και στο κρατικό πρακτορείο Ανατολή. Τώρα έρχεται η νέα διεκδίκηση της Τουρκίας, η νέα ιδεολογία της αμφισβήτησης της κυριαρχίας των νησιών. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι αμέσως μετά την ομιλία του Μεβλούτ Τσαβούσογλου που είδατε ήδη και με την επίδειξη των χαρτών, μισή ώρα μετά ήρθε ο κυβερνητικός εταίρος, ο Ντεβέτ Μπαχτσελή. Έριξε και άλλο λάδι στη φωτιά και αυτός έβαλε στο στόχαστρο τα Δωδεκάνησα. Ανάμεσά τους είναι, διότι βρίσκονται και στο χάρτη, αυτό που είδατε πριν από λίγα λεπτά. Διότι όταν λέει ότι τα Δωδεκάνησα είναι μια ανοιχτή πληγή που δεν έχει κλείσει, τα Δωδεκάνησα καταπατήθηκαν με διάφορα κόλπα και με αδικίες. Το κλεμμένο μια μέρα θα επιστραφεί στον ιδιοκτήτη του, είτε με το καλό είτε με τη βία. Και στην περίπτωση της επέκτασης των χωρικών υδάτων, των ενελικών χωρικών υδάτων στα 12 μίλια, αυτό μπορεί να γίνει μόνο αν χυθεί αίμα. Νομίζω καταλαβαίνουμε αυτή τη στιγμή το τι κλίμα επικρατεί στην Άγκυρα. Και το επόμενο διάστημα θα συνεχίσει να επικρατεί. Διότι είχαμε τον Τούρκο Πρόεδρο, προσωπικά στον Κυριακό Μητσοτάκη επίθεση, όμως ιδεολογικά βλέπουμε ότι υπάρχει αμφισβήτηση της κυριαρχίας των ελληνικών νησιών και μέχρι των Δωδεκανήσων που παραμένει μια ανοιχτή πληγή και υπάρχει απειλή για να χυθεί αίμα σε περίπτωση επέκταση των χωρικών υδάτων. Όπως λέει ο Ντεβλέτ Μπαχτσελή, θα σε βρούμε και πάλι σε λίγο, Μανώλη, να παρακολουθήσουμε λοιπόν το δόγμα του ακραίου εταίρου του Ερντογάν. Ανατολή γεωγραφιασίνων δεβάμιν ιτελίνδεκι 12 αδά κονούσου χένις καπάνμαμιχ γεραμίζδυρ. Ve 12 ada Türkiye'den haksızca ayak oyunlarıyla gasp edilmiştir. Bu adaları Çanakkale Boğazı ile İstanbul'un güvenliğinden ayrı düşünmek imkansızdır. Türkiye ve Yunanistan'ın Ege'deki kara sularının genişliği 6 deniz milidir. Yunanistan dayatmalarla bu genişliği 12 mile çıkarma amacı kan dökmeden, silahlar konuşmadan asla mümkün değildir.